εγώ αγχωμένος. Δεν ξέρω εγώ, βάζει αεροπλάνα. Εσύ να είσαι αγχωμένος, να πάεις να πέντε σκούτσια, να πιάνουν οι κάμερες. Είναι πολλά καλή χρονιά φέτος, πολλές κύκλες στην Πρέβεζα είπαμε και φάσες. Παναγιώ, Παναγιώ. Ελπίζουμε έτσι να είναι και ο καιρός καλός, μόνο άμα βρέξει να φάμε. Είπα σου να σε πάρω κοινή εντύθηκες πατωρά εσύ. Δεν εντύθηκες πατωρά ρε. Λέω για να πάω και παίζω με τούτα απόψε, εδώ είμαι ελά ρε. Κάθε 10 λεπτά θέλω να μου λαλείς ότι οδηγούμε δεξιά. Γιατί κάθε 10 λεπτά. Γιατί ξιάνε από αριστερά. Αν κάθε 2 λεπτά που να σου λαλώ. Οδηγούμε δεξιά. Ακόμα είναι ευκήκαμε ρε, περίμενε ρε. Τι κάνει το προ. Ρε! Ποιος μου είναι καραμπίνα ρε. Σε πανικό 1-0. Σε πανικό 2-0. Ρε, πιένετε στα χείτη με τις κάμερες και αν υπέρ και σας σωρούν τα πουλιά και γυρίσουν και έρχονται πά. Να εισπράξω να σκαθαρίσω εγώ νομίζω. Αλλά μου λες κάθε 10 λεπτά και μου σου μου λαλείς. Οδηγούμε δεξιά. Με έφασε τώρα θέλω τον άλλο που πάει, είναι πίσω του. Γύρω που είναι εκκλησία, αν είχε δέντρα και έγινε ένα αιμοστρόβιλος, έπαιζαν τα δέντρα και ούτε και ένα δέντρο δεν έπαιζε πάση εκκλησία. Και θα σε αξιολογήσω γιατί και εγώ στην Κύπρο, καλό βαθμό. και εγώ στην Κύπρο έχω μαγαζί και εγώ. Ταβέρνα έχω με ζωντανή μουσική και φαγητό. Ο κέφαλος της περιοχής είναι εξαγουστός. Και για την νοστιμιά του και για το αυγοτάραχο Για το του. αυγοτάραχο. Αυτή η διαδικασία για να μπει το ψάρι μέσα και να μεγαλώσει για να μπορεί να αλλιευθεί. Θέλει 3 μήνες περίπου. Τώρα έμεινε το λεμόνι τώρα. Τώρα όχι, τώρα είναι το λάδι. Να τσιγαριστούν λίγο, να πάρουν λίγο χρώμα. Το σκορ είναι 8-4. Εχθές έφτιανα όλες πάνω του το δίλης, αλλά έσασα τον. Είπα του φίλου μου του Χάρη και έκαμε του 5 χαρτούτσες, μόνο με άλλαζε μέσα. Να πω μου βάλαμε μέσα ρε. Να κάνω μια μου σαν ποτάρα μου. Κόβαρε, τι σακούλα σου. Να μου βάλε έτσι μέσα. Κουμπάρε. Είναι η τυρόπιτα σου. 6, 7, 8, Άρη, έρχομαι. 9, 10, 11. και βάζεις καμπόσο, να. Δεν ήσουν καλός στην ιστορία, ναι. Ω, ρε φίλε. Κατάλαβα. Αλλά θα ήθελα να κάνω μια παράσταση τώρα. Η γαρίδα είναι εξακουστή. Έχω ακούσει ότι είναι και αγαπημένη του Ομπάμα. Από εδώ παίρνει γαρίδες για να τρώει. Έναν πια, έναν πια. Είμαι να πάω να φάνε προς το... Πάτσι μαζί σου. Ορίστε. Αν δεν πάει να βγάλεις άλλο παραπάνω, δεν μπορεί. Ρε Χάρη μου, μας έκαναν τη χάρη. Τελευταία μέρα που θα φύγουμε, φίλε, ήταν όπως το είπες. Ζήσαμε τον όνειρο της Πρέβεζας. Τα σκυλιά τα έχουμε για αυτό το λόγο, να ψάχνουν τα πουλιά, να είναι ευχαριστούμε τον κόσμο. Δεν έχουν χάσει ούτε ένα, ρε. Σκέφτομαι τώρα να αλλάξω και το εισιτήριο να σου πω. Αύριο που δεν θα είμαστε εδώ πόσες θα εκεί.